Εδώ στην Κολονία, στη μεγαλύτερη έκθεση εργαλείων της Ευρώπης, θα δεις ότι σε λίγο καιρό θα υπάρχει στα μαγαζιά στη χώρα μας. Έλα μαζί μου. Στο περίπτωρο της Caterpillar είναι μαζεμένοι όλοι όσοι ασχολούνται με προϊόντα CAT. Εδώ είναι το δικό μας σημείο, όπου βλέπουμε τα ηλεκτρικά εργαλεία. Ο νέος γωνιακός τροχός Φι 125 της Caterpillar με ρυθμιζόμενες στροφές. Ο νέος γωνιακός τροχός της Rider δεν σταματάει πουθενά. Μια καινούργια σειρά λοιπόν της Tracer. Φυσικά τα εκθετήριά της με τα νέα προϊόντα. Εκεί σειρά παγκοσμίως που δεν αφήνει μαύρα σημάδια.